Λοιπόν, παιδιά, εδώ πέρα έχουμε την Δίβα, όπως μου έχει πει να την αποκαλώ, και θα κάνουμε το πρώτο Phonecast στο κανάλι που στην ουσία είναι σαν podcast, σε συνέντευξη. By the way, όποιος θέλει μπαίνει στο game μου που λέγεται Phonecast, θα το έχω και link στο description και ναι, πάμε στη συνέντευξη. Ωραία. Λοιπόν, πόσο χρονών είσαι? Ωραία. Αν πήγαινες κάπου στο εξωτερικό, πού θα ήταν? Ντουμπάι και Βραζιλία. Καλή επιλογή. Πολύ καλή επιλογή. Όντως, πολύ καλή επιλογή. Και εγώ θα ήθελα να πάω Ντουμπάι και Brazilian. Έτσι όπως το λέω εγώ. Καλά, οκ. Δηλαδή πόσο μέσο όρο μιλάμε? 10 στα 10, οκ. Σου αρέσει να σου κάνω τη συνέντευξη γιατί την κάνουμε αυτή τη συνέντευξη απλά για πλάκα. Οπότε ναι. Οπότε λέει ναι. Οπότε οκ. Είμαστε good, είμαστε είμαστε good. Κιόλας μου είπε ότι τη ρώτησα και μου είπε ότι θέλει να κάνει συνέντευξη. Οπότε ναι, θα βλύγεις μετά. Δεν θα χρειάζεται να το πω αυτό. Ε, Σου αρέσουν τα βίντεο μου? Μ? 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 Ωραία. Της αρέσουν τα βίντεο μου, οπότε good, οκ. Από πού είσαι? Α, όχι. Λάθος μου, λάθος. Οκ. Και Αθήνα. Οκ, cool. Λοιπόν, για να δω. Είσαι όντως κοντή. Λέει no ή περίπου. Το όνομα σου λέει άλλα όμως. Οκ, 1,60 valid. Αλλά δεν θα το έλεγες κοντός, οπότε περνάς το τεστ. Λοιπόν, τι άλλο να ρωτήσω? Λοιπόν, η μεγαλύτερη ερώτηση όλων των επαχών, και αν απαντήσει λάθος, δεν μπορούμε να συνεχίσουμε αυτή τη συνέντευξη. Όχι, εντάξει, πλάκα κάνω. Ναι, είναι απλά μια ερώτηση. Τι ομάδα είσαι?
ένα χειροκρότημα. Όχι μόνο για την ορθογραφία, αλλά και γιατί εννοείται. Ωραία, μπράβο, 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 μπράβο. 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 Ωραία, μια χαρά. Αυτή ήταν η συνέντευξη και ελπίζω και σε αυτήν να άρεσε και για εσάς, για να πατήσετε και ένα subscribe και ένα like και ένα κουδουνάκι άμα θέλετε και να παίρνετε ειδοποιήσεις για καινούρια βίντεο. Και ναι, τα λέμε σε άλλο βίντεο και peace.